Την καλησπέρα μου, παιδιά, σε όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης. Δεν πρόλαβα καν να βάλω την ειδοποίηση. Ήδη έχουν συνδεθεί 8 άτομα στην ζωντανή συζήτηση. Καλησπέρα, Ιωάννη Μπάρτζη. Γεια σου, Άλεξ, Ιωάννα και Φίλιππε. Ελπίζω να είστε καλά. Πιστεύω ότι σε λιγάκι θα συνδεθούν ακόμα περισσότεροι φίλοι της θετικής ντοπαμίνης. Καλησπέρα και σε όσους με βλέπουν πρώτη φορά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Κατάγομαι από την Δράμα. Έχω μεγαλώσει στην Γερμανία. Και σήμερα θα κάνω το βίντεο ποιος με αφύπνισε, a.k.a. θετικός. Αυτό είναι το παρατσούκλι που έχουν διαλέξει για μένα τα παιδιά από το κανάλι. Είναι ένα βίντεο το οποίο ήθελα πάρα πολύ καιρό να το κάνω και θα έλεγα ότι είναι σαν συνέχεια της χθεσινοβραδινής μας εκπομπής, παιδες, που κάναμε για τον χριστιανισμό, έτσι, ότι ο κόσμος έχει έρθει η ώρα φυσικά να ξυπνήσει, να αφυπνιστεί και να καταλάβει ότι έχει φάει πάρα πολύ παραμύθι τα προηγούμενα χρόνια. Γεια σου Δευκαλίωνά μου, πάρα πολύ παραμύθι και έχει έρθει η ώρα να ξυπνήσουμε. Πάρα πολλοί κόσμος έχει αφυπνιστεί, θα το λέγα έτσι, είτε από μένα είτε από τις φρικτορίες, τον Αυσίνο, φυσικά τον Κοσμά, τον Ντάντεκ, πλέον έχει μετονομαστεί σε Δαμναμενεύς, καθώς επίσης και από πάρα πολλούς άλλους YouTubers όπως είναι και ο Ομηρικός Κύκλος, έτσι, και φυσικά υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι, των οποίων φυσικά τώρα το όνομα έτσι μου διαφεύγει, αλλά αυτά είναι τα ονόματα που μου έρχονται αμέσως στο μυαλό. Σίγουρα είναι και άλλοι, είναι φυσικά ο Σχέτος, είναι ο Καλόπουλος, φυσικά ο Μπεξής, ο Τσαγκρινός, πάρα πολλοί άνθρωποι. Παλιότερα, αν θυμάστε, καλησπέρα Λίτσα μου, ήταν και άλλοι συγγραφείς, φυσικά ο Λιαντίνης, δεν το συζητάμε καν. Ο Λιαντίνης είναι ίσως ο κορυφαίος, η επιτομή της Ελλάδας. Γεια σου Φανίκο και Γιώργο, καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα σε όλους. Να είστε καλά που γράφετε στην ζωντανή συνομιλία. Και όσοι έχετε συνδεθεί, παιδιά, τώρα και με βλέπετε πρώτη φορά, αν θέλετε ρίξτε μια ματιά στο κανάλι και στη συνέχεια κάντε εγγραφή αν και εφόσον σας αρέσουν τα θέματα του καναλιού. Όσοι έχετε μπει τώρα στην ζωντανή συνομιλία, αν θέλετε φυσικά πατήστε το κουμπάκι του like, γιατί για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία το like σας και φυσικά αυτό δείχνει ότι θέλετε να το δουν το βίντεο και άλλοι περισσότεροι άνθρωποι. Το like σας έχει πάντοτε πολύ μεγάλη σημασία και πολύ μεγάλη αξία. Λοιπόν, τώρα ήθελα να μπω μπαμπαμ στο θέμα. Ποιος με αφύπνισε, ποιος? Αυτή την εκπομπή θέλω να την κάνω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, έτσι. Λοιπόν, μόνος μου δεν αφυπνίστηκα, παιδιά. Δεν ξύπνησα μια μέρα και ξέρετε, είπα τι θα κάνω, ας αφυπνιστώ. Λοιπόν, όχι, μόνος μου δεν αφυπνίστηκα. Έπαιξαν άλλοι ρόλο σε αυτό. Ο πρώτος λοιπόν ο οποίος με αφύπνισε, όσο και αν δεν το πιστεύετε, ο πρώτος ο οποίος με αφύπνισε ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος τότε, το έχω πει και σε προηγούμενα βίντεο, αν θυμάστε, υπήρχε το Audio Galaxy, το οποίο ήταν μια πλατφόρμα τύπου Napster, αν θυμόσαστε το Napster, για όσοι είστε περίπου 35, 40, 50, εκεί μέσα θα σας έβαζα τα τσακαλάκια, έτσι, που ήσασταν εκείνη την περίοδο πιο ενεργοί, να το πω έτσι, στο διαδίκτυο, γιατί οι μεγαλύτεροι μπορεί να μην ασχολούνταν τότε. Λοιπόν, το Napster και το Audio Galaxy ήταν πλατφόρμες στις οποίες μπορούσες λοιπόν να κατεβάσεις τραγούδια. Όμως, εκτός από τραγούδια, μπορούσες να κάνεις και chat, έτσι, να γράψεις δηλαδή κάποια σχόλια. Τώρα, υπήρχε ένας τυπάς ο οποίος το όνομά του ήταν κάτι με 12. Δεν μπορώ όμως τώρα να θυμηθώ τι ακριβώς ήταν ποιο ακριβώς ήταν το nickname το οποίο είχε μπροστά από το 12, έτσι, έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, θυμάμαι που αυτός ο τύπος, παιδιά, χαρακτηριστικό παράδειγμα, έτσι, μάλλον με τους πάντες. Πώς είναι σήμερα τα πράγματα? Καμία σχέση. Σήμερα θα βρεθεί κάποιος να με υποστηρίξει, έτσι, τόσο εμένα όσο και τον Κοσμά, όσο και πολλούς άλλους οι οποίοι κάνουν YouTube, έτσι. Πάρα πολλοί κόσμος θα μπει και θα αντικρούσει τα όσα φυσικά προσβλητικά γράφουν πάρα πολλοί χριστιανοί. Και όχι μόνο, εννοείται. Υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι που απλά δεν χωνεύουν τη μούρη μου, τη φάτσα μου, έτσι. Λοιπόν, εκείνη την εποχή, αυτός ο τυπάς, θυμάστε το LimeWire. Θυμάται το LimeWire, λέει ο Φίλιππος. Πιο πριν νομίζω από το LimeWire πρέπει να ήταν, Φίλιππε. Πρώτη φορά θα ακούω αυτό το Napster, λέει ο Φίλιππος. Το Napster, Φίλιππε, έχει προηγηθεί. Έχει προηγηθεί και μάλιστα φυσικά επειδή ήταν τύπου torrent ήταν αυτό. Τότε βέβαια, έτσι. Λέω τώρα εγώ τύπου torrent.
Λοιπόν, το είχαν κατεβάσει. Κάτι ανάλογο είχε γίνει και με το Audio Galaxy. Και αυτό επίσης το έριξαν. Εγώ με τη σειρά μου φυσικά και εγώ θεωρώ ότι έχω αφυπνίσει πάρα πολύ κόσμο. Λοιπόν, αυτός ο τύπας θυμάμαι ότι την άκουγε από όλους και σε κάποια φάση τους λέει, αφού δεν με πιστεύετε, διαβάστε αυτό. Και τους πετάει ένα link ιστοσελίδας και δεν έμπαινε κανείς να το διαβάσει. Έλατε που εγώ τότε, προσέξτε, εγώ τότε ήμουν Ταλιμπάν. Ναι, εγώ τότε ήμουν σφοδρός πολέμιος, οποιουδήποτε δήλωνε μη χριστιανός. Μάλιστα θυμάμαι, είχα ένα φίλο ο οποίος δεν ήταν Γιαχωβάς. Δεν ήταν. Απλά επειδή είχε μεγαλώσει με Γιαχωβάδες, παππούδες και γιαγιάδες, τον λέγαμε Γιαχωβά. Γιαχωβά, βρωμο Γιαχωβά. Τον πείραζα. Συνέχεια δεν υπήρχε περίπτωση. Εντάξει, το παιδί έλεγε βρε, δεν είμαι Γιαχωβάς. Και εγώ του έλεγα άντε Γιαχωβά. Το παιδί έλεγε δεν είναι Γιαχωβάς. Έτσι. Λοιπόν, ο φίλος μου ο Γιαννάρας, ξέρει αυτός. Άλλος Γιάννης, όχι εγώ. Λοιπόν, και ήμουν Ταλιμπάν. Σφοδρός πολέμιος, οποιουδήποτε πολεμούσε τον χριστιανισμό. Πριν όμως το απαντήσω και του πω το οτιδήποτε, γεια σου Κίμωνα, καλησπέρα παιδιά, γεια σου Σάβα Κορουγιαννίδη, καλησπέρα Χρύσα. Πριν λοιπόν του πω οτιδήποτε, πριν του πω τον βρίσω και τον κάνω, λέω εντάξει, από τότε ακόμα. Το δαιμόνιο δούλευε από τότε, λέω, όλοι τον κράζουν, όλοι τον βρίζουν, ας πάω να δω τι παίζει. Τι παίζει, τι φάση είναι αυτός, τι είναι αυτός, γιατί τον βρίζουν όλοι. Το έχω πει σε προηγούμενα επεισόδια. Όταν κάποιοι τα βάζουν με έναν, με πιάνει λίγο το αυτιστικό μου και λέω κάτσε να πάω να δω γιατί αυτός τόσο πολύ, γιατί την ακούει τόσο πολύ στερεοφωνικά από τους πάντες, κάτι παίζει. Γεια σου Μαρίτσα. Λοιπόν, και με τρώει περιέργεια, μπαίνω, διαβάζω και τι είναι το άρθρο. Το άρθρο στο οποίο με παρέπεμψε ήταν του Βλάση Ρασιά. Ναι, ο Βλάσης Ρασιάς έχει αποβιώσει ο άνθρωπος. Ο Βλάσης Ρασιάς έχει γράψει νομίζω και βιβλία πάνω στην καταστροφή, νομίζω το Εσέδαφος Φέριν. Πώς ο χριστιανισμός κατέστρεψε και διέλυσε την αρχαία Ελλάδα. Έτσι. Και υπήρχε με χρονολογία κάθε στιγμή τι έκαναν οι χριστιανοί και πότε. Έλεγε φυσικά και για Σκυθόπολη, να την περιμένετε τη Σκυθόπολη, οπότε κάντε εγγραφή και χτυπήστε καμπανάκι. Τη Σκυθόπολη να την περιμένετε, θα κάνουμε εκπομπή, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τα ξεψαχνίσω όλα και θα βρω και το πραγματικό νούμερο των ανθρώπων οι οποίοι σφαγιάστηκαν εκεί πέρα, θα τα βρω όλα. Έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσω κάτι να πέσει κάτω. Θα κάνουμε εκπομπή για τη Σκυθόπολη, οπότε να την περιμένετε. Καμπανάκι. Εντάξει. Και μπαίνω παιδιά και έχω πάθει το σοκ της ζωής μου. Έχω πάθει το σοκ της ζωής μου. Λέω αυτό δεν γίνεται. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Διάβαζα τις καταστροφές που είχαν κάνει και έλεγα τι λένε φίλε. Είναι δυνατόν Άγιοι όπως ο Κωνσταντίνος, όπως η Ελένη, οι οποίοι γιορτάζονται. Δηλαδή δεν υπάρχει. Καθίστε λίγο και σκεφτείτε. Είναι αγιοποιημένοι. Έχουμε γιορτή Κωνσταντίνου και Ελένης. Γεια σου Κωνσταντίνα. Συνδέθηκε και για κάτι. Αν και προτιμώ το εκάτι. Γεια σου Μάνο. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν Κωνσταντίνου και Ελένης θρησκευτική γιορτή. Και λέω όχι ρε φίλε, κάτσε λίγο. Τι έκανε ο Κωνσταντίνος? Έκανε αυτό και αυτό και αυτό. Τι έκανε η Ελένη? Αυτό και αυτό. Και κοντεύω να χάσω τη γη κάτω από τα πόδια μου. Λέω αυτό δεν είναι δυνατόν παιδιά. Αυτό δεν υπάρχει. Έτσι. Λέω είναι δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι. Εν τω μεταξύ τώρα όταν μου γράφει ο Μάνος μου γράφει ένα πολύ πονηρό σχόλιο. Πάρα πολύ πονηρό. Θα στο σβήνα να ξέρεις, αλλά στο χαρίζω. Για να σου απαντήσω. Δεν τη διέλυσε λέει ο χριστιανισμός στην Ελλάδα, τη διέλυσε η Εκκλησία. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα και ότι χωρίς Εκκλησία δεν θα υπήρχε χριστιανισμός και το αντίστροφο να ξέρεις. Μπορεί να τα ακούω αυτά. Εξυπνάδες, όχι σε μένα. Λοιπόν, την επόμενη φορά που θα πετάξεις τέτοια εξυπνάδα έφυγες. Εντάξει, θα σε βλέπω. Λοιπόν, και έτσι που λέτε. Είναι αυτή η φάση. Έχω μείνει αναύδος και λέω Κωνσταντίνου και Ελένης. Έχουμε γιορτή Κωνσταντίνου και Ελένης. Γιορτάζουμε αυτούς τους σφαγείς
Κάθομαι εκείνο το βράδυ, το μεταξύ, καθόμουν μέχρι το. Δεν κοιμήθηκα. Γιατί δεν έλεγε μόνο για τον αυτοκράτορα Κωνσταντίνο και την Ελένη. Έλεγε όλα τα εγκλήματα. Πολλά ιερά τα είχαν μετατρέψει σε στάβλους και όχι μόνο. Τα είχαν μετατρέψει και σε άλλα πράγματα, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να τα πω στον αέρα, γιατί θα με πιάσει ο αλγόριθμος. Καταλάβατε εσείς όμως πάνω κάτω τι εννοώ. Έτσι. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση ότι υπήρχε από τον Ρασιά κάθε λεπτομέρεια, σχεδόν αναχρόνο. Σχεδόν αναχρόνο. 3.13 με Διόλανα, 3.24 Νίκαια, Οικουμενική Σύνοδος, καταστροφές, σφαγές, διατάγματα, Ιουστινιάνιος Κώδικας, Θεοδόσιος, όλα. Και έτσι φυσικά έκανα και το βίντεο πώς κατέστρεψε ο χριστιανισμός την εθνική θρησκεία. Ένα βίντεο το οποίο πρέπει να το δείτε, έτσι. Οπωσδήποτε να το παρακολουθήσετε. Πιστεύω ότι θα πάθετε αυτό που είχα πάθει κι εγώ. Αν δείτε αυτό το βίντεο και το βίντεο οι τρεις ανθέλληνες ιεράρχες και το μίσος τους για την αρχαία Ελλάδα, θα πείτε αμέσως ποιος χριστιανισμός και ποια Ελλάδα. Επαναλαμβάνω, ποιος χριστιανισμός και ποια Ελλάδα. Αυτοί δεν γούσταραν καθόλου τους αρχαίους Έλληνες. Καθόλου. Και την ελληνική γλώσσα, θα το αναφέρω αυτό και σε άλλο επεισόδιο, θα το πω όμως και τώρα για όσους έχετε συνδεθεί, την ελληνική γλώσσα οι χριστιανοί δεν την αγαπούσαν. Όπως δεν αγαπούσαν και τίποτα ελληνικό. Ξέρετε για ποιο λόγο την χρησιμοποιούσαν? Απλό. Επειδή όλοι, ακόμα και οι Ιουδαίοι, μιλούσαν ελληνικά εκείνη την περίοδο. Ναι, ακόμα και οι Ρωμαίοι. Ξέρω, χαλάω το αφήγημα σε πάρα πολλά άτομα. Αλλά έτσι μ' αρέσει. Να λέω την αλήθεια ντόμπρα και έξω από τα δόντια. Σε όποιον δεν αρέσει, μπούλο. Λοιπόν, έτσι είναι. Μέχρι και οι Ιουδαίοι εκείνη την περίοδο μιλούσαν ελληνικά. Είχαν εξελληνιστεί άπαντες. Εδώ είχε εξελληνιστεί ολόκληρη Ασία. Να λέμε τώρα. Λοιπόν, ολόκληρη Ασία είχε εξελληνιστεί. Και λένε ότι εμείς το κάναμε επειδή αγαπούσαμε την ελληνική γλώσσα. Ψέμα. Ήταν η μόνη γλώσσα που μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν. Ποια γλώσσα να είχαν χρησιμοποιήσει? Τα αραμαϊκά δεν τα ήξεραν. Τα εβραϊκά δεν τα ήξεραν. Τα ρωμαϊκά δεν τα ήξεραν. Ήταν αμόρφωτοι. Μόνο τα ελληνικά μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν. Οπότε όποιος σας λέει ότι η Εκκλησία διέσωσε την ελληνική γλώσσα, ψεύδεται. Γιατί όλοι εκείνη την περίοδο μιλούσαν ελληνικά. Ένα αυτό. Ο πρώτος λοιπόν ο οποίος με αφύπνισε για τα καλά ήταν αυτός ο άνθρωπος. Δεν τον ξέρω. Να είναι καλά, παιδιά. Να είναι καλά. Audio Galaxy. Πρώτη αφύπνιση. Δεύτερη αφύπνιση. Θα το πω το όνομα του ανθρώπου. Δεν έχει σημασία. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, μπορεί και να είναι 70-80 χρονών. Τότε ήταν γύρω στα 50-55-60. Λοιπόν, είμαι γύρω στα 18 χρονών και πηγαίνω 7 ημέρη με το σχολείο στη Ρόδο. Και εκεί μου γράφει τώρα ο Γιώργος, ο Ρασιάς έχει πάρα πολλά καλά βίντεο στο YouTube, Γιάννη. Να είσαι καλά, Γιώργο. Ναι. Λοιπόν, πάω που λέτε, γεια σου Σοφία, πάω που λέτε 7 ημέρη. Και είναι εκεί ένας δάσκαλος και με βλέπει ότι, καθηγητής βασικά, έτσι, λυκείου, με βλέπει από άλλο σχολείο όμως, όχι από το δικό μου το σχολείο, στο Dortmund, άλλο σχολείο, νομίζω, ναι, από το Λύκειο του Düsseldorf. Εντάξει, Düsseldorf, όπως το λένε στα ελληνικά. Και θυμάμαι είμαστε στο αεροδρόμιο, δεν θυμάμαι αν ήμασταν στη Γερμανία ή στη Ρόδο, νομίζω ήμασταν στη Γερμανία, πριν κατέβουμε στη Ρόδο. Και τον έχω πιάσει εγώ στην Πάρλα. Του ρωτάω διάφορα, γιατί εκείνη την περίοδο, θα σας πω σε λίγο, διάβαζα κάποια βιβλία από κάποιους φίλους μου. Λοιπόν, και μου λέει αυτός, μου λέει, άκου να δεις αδερφέ, για να μην ταλαιπωριέσαι λέει πάρα πολύ και ψάχνεις, εγώ θα σου πω λέει κάτι. Ένα περιοδικό λέει αυτή τη στιγμή εγώ διαβάζω και στο προτείνω με κλειστά μάτια, αν θέλεις να μάθεις περισσότερα για το πώς κατέστρεψαν οι χριστιανοί την Ελλάδα. Αυτός ο καθηγητής λεγότανε Σαμλίδης. Να είναι καλά επίσης ο άνθρωπος, δεν πιστεύω να τον εκθέτω, νομίζω ότι ο άνθρωπος είναι μεγάλος σε ηλικία, οπότε δεν έχει και κάτι να φοβηθεί. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το περιοδικό, Δάβλος,
το οποίο πλέον έχει σταματήσει να κυκλοφορεί. Έχει σταματήσει. Κυκλοφορούσε όμως για πάνω από 25 χρόνια. Σκεφτείτε ότι αυτό εδώ το περιοδικό είναι το 26ο έτος. Εκδότης ήταν κάποιος κύριος Λάμπρου. Είναι 26ο έτος, Ιούλιος-Αύγουστος του 2007. Του 2007. Υπαριθμόν τεύχος 304. Και μάλιστα έχει ένα πάρα πολύ ωραίο αφιέρωμα, η ελληνική γλώσσα ο Μέγας Άγνωστος. Ένα από τα πολλά. Και σε αυτό επίσης το περιοδικό λέει ότι τα σκανδιναβικά και τα αγγλικά είναι διάλεκτοι της αρχαίας ελληνικής γλώσσας, ότι τα εβραϊκά έχουν πάρα πολλές ομοιότητες με τα ελληνικά. Υπάρχει βιβλίο του Γιαχούντα, καταπληκτικό, το έχω, είμαι από τους λίγους που το έχω, ναι μεν σε ηλεκτρονική μορφή, αλλά μάγκες μου το έχω. Γεια σου Ντίο Λαγούδι, φοβερός ο Δαυλός μου γράφει, ο αδερφός μου λέει εγώ σε αφύπνισα. Ωραίος. Λοιπόν, η ελληνική γλώσσα ο Μέγας Άγνωστος, και ότι και τα αραβικά είναι ελληνικά. Αν και εγώ πιστεύω ότι τα αραβικά έχουν πάρα πολλές ελληνικές λέξεις, αλλά τις προφέρουν διαφορετικά. Για παράδειγμα, η ελληνική λέξη πύργος, την έχουν κόψει, την έχουν πετσοκόψει, έχει φύγει η κατάληξη ως, και το γάμα το έχουν κάνει ζήτα, και από πύργος έγινε μπουρζ. Απίστευτο. Ποιος το ξέρει αυτό? Ποιος το ήξερε? Κανείς. Εγώ το σκέφτηκα μόνος μου. Λοιπόν, έλεγα δεν μπορεί να λέγεται μπουρζ. Τι σημαίνει μπουρζ? Μπουρζ Χαλίφα. Ο πύργος του Χαλίφη στην Αραβία. Και λέω, κάτσε ρε φίλε, τι μπουρζ? Είναι ξεκάθαρο, γιατί το μπουρζ μου θύμιζε το γερμανικό μπουρκ. Έτσι, μπουρκ, που σημαίνει τι? Πύργος. Κάστρο, πύργος. Είναι όλα ένα. Είναι όλα από τη λέξη πύργος. Έχουν κόψει την κατάληξη ως, εντάξει, και το γάμα το κάνανε ζήτα και έγινε, βάλαμε μπροστά και ένα μη και το κάνανε μπουρζ. Τόσο εύκολα μπορείς να αλλάξεις, άμα θέλεις, την ελληνική γλώσσα, γεια σου φίτο μου, και να λες ότι, ξέρετε κάτι, τα αραβικά δεν έχουν καμία σχέση με την ελληνική γλώσσα. Ναι, δεν έχουν καμία σχέση, γιατί οι άνθρωποι μιλάνε από εδώ, με αυτό εδώ πέρα, εννοείται. Εντάξει, δηλαδή ο Άραβας δεν θα πει νέκταρ, θα πει νέκταρ. Ξέρω γιατί τι παίζει. Εντάξει, εδώ με το λαιμό τους κάνουν κάτι απαλαβά. Λοιπόν, και επίσης κόβουνε καταλήξεις ή προσθέτουνε μπροστά κάτι άλλο. Εντάξει, μπορεί να μην πούνε π.χ. τη λέξη, λέω εγώ τώρα, φτερό, να πούν τη λέξη πτερό και το πτερό να το κάνουν φτάρ, και να το αλλάξουν και να νομίζεις εσύ ότι πρόκειται για μια άλλη λέξη. Και όμως είναι η ίδια λέξη, απλά την έχουν πειράξει και παραπείσει. Λοιπόν, τώρα, αυτό ήταν ο δεύτερος. Ο τρίτος, ο οποίος έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο, ήταν ένας φίλος μου στην Γερμανία, του οποίου το όνομα δεν θα ήθελα να το αναφέρω, ο οποίος τότε είχε βιβλία, θυμάμαι, του Κεραμιδά, το Ανέστη, και του Γεράσιμου, το Καλογεράκι. Βέβαια, αυτοί οι δύο οι συγγραφείς θα έπρεπε να είχαν ενημερώσει τον κόσμο ότι, παιδιά, εμείς γράφουμε επιστημονική φαντασία, έτσι. Επιστημονική φαντασία. Δεν το γράφαν όμως πουθενά. Αλλά τελικά αποδείχτηκε ότι αυτοί οι άνθρωποι έγραφαν όντως επιστημονική φαντασία. Όμως, καταλήτης για μένα ήταν το γεγονός ότι όσο τα διάβαζα αυτά, ακόμα και αν αποδείχτηκαν μάλλον τα πιο πολλά ότι ήταν, ξέρω εγώ, μυθοπλασίες του μυαλού τους, εν τούτης, με έβαλαν στο κόλπο και άρχισα να ψάχνουμε περισσότερο. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ, οπότε, εσείς που είστε ειδικά πιο νέοι, να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή σε φίλους, γνωστούς, συγγενείς, σε όποιον θέλετε, και φυσικά να μου γράψετε κάτω από την περιγραφή το σχόλιο σας, ποιος σας αφύπνισε, αν πιστεύετε ότι έχετε αφυπνιστεί. Αν πάλι είστε χριστιανοί, πείτε μου για ποιο λόγο παραμένετε χριστιανοί, τι είναι αυτό που κερδίζετε και τι είναι αυτό που σας κάνει να αποστρέφεστε την αρχαία Ελλάδα, γιατί πάρα πολλοί κόσμος, είδαμε και ο Αμβρόσιος τι δήλωση έκανε, πάρα πολλοί κόσμος αποστρέφεται τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, τα καρναβάλια, τις γιορτές, τα πανηγύρια και όλα αυτά. Τώρα, από εκεί και πέρα, όπως σας είπα και στην αρχή, κάντε like στην σημερινή εκπομπή, έχει πολύ μεγάλη σημασία για να πάρει μπροστά ο αλγόριθμος, και επισκεφτείτε την σελίδα του καναλιού για να δείτε το περιεχόμενο που υπάρχει και όποιο βίντεο σας αρέσει να το παρακολουθήσετε.
Αυτά από μένα. Εύχομαι σε όλους καλό βράδυ και όπως πάντα περιμένω τα σχόλιά σας. Να είστε καλά.